Αν στη ζωή σου δεν τα έχεις κάνει ακόμα σαλάτα, ήρθε η ώρα να φτιάξεις αυτή την υπέροχη πατατοσαλάτα. Για σκληραπυρηνικούς με πολύ καυτερά κρεμμύδια. Και το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να βράσεις πατατούλες με καροτάκια και να τα βάλεις σε ένα μπολ, να τα ψιλοκόψεις, βάζοντας ένα λάξ ξιδάκι, αλατάκι, ριγανίτσα και λαδάκι, ξανά μανα κρεμμυδάκι και ρίχνουμε τον τόνο σε νερό κατά προτίμηση. Βασικά σε νερό. Τελεία. Λίγο γιαουρτάκι, ελάχιστη μαγιονέζα, λίγο λαδάκι, ανακάτεμα και πάμε πάλι από την αρχή. Καροτάκι. Πατατούλα, η οποία ηρεμεί τον εγκέφαλο. Αν έχεις νεύρα, ξέρεις τώρα. Κρεμμύδι πάλι, αλάτι, πιπεράκι. Κόβουμε και ένα αγκούρι για τη δροσιά. Άλλοι ζορίζονται, άλλοι δροσίζονται. Ξανά τον υπόλοιπο τόνο από πάνω. Λίγο μαγιονεζά αν θες μη βάλεις. Λίγο γιαούρτι, λαδάκι. Ξανά μανά ανακάτεμα. Και σβήνουμε με παξιμαδάκι για εμάς. Πιο μερακλείδες, βρε παιδί μου. Κάθε μπουκιά και δροσιά. Αυτό που θα το ολοκληρώσει και θα το κάνει super wow είναι το βραστό αυγό. Τύπου πιο μελάτο, αν δεις, πιο μαλακό. Δεν είναι πιο κρεμώδης γεύση. Πιο ολοκληρωμένη. Ο πάγκος πιο καθαρός από την ψυχή μου, αλλά κατάστατος σαν τα συναισθήματά μου. Η πατατοσαλάτα είναι έτοιμη. Δικαιούμαι να δοκιμάσω πρώτη. Μια μεγάλη μπουκιά, άντε και μια δεύτερη. Λίγο πατάτα για τα νευράκια μου και θα σβήσω με καυτή πιπεριά γιατί είμαι πολύ καυτή τελευταία. Φιλιά!